Να καλωσορίσουμε στο όμορφο νησί μας τον πρίτανη Ιωνίου Πανεπιστημίου, τον κύριο Φλόρο, και βρισκόμαστε όλοι σήμερα εδώ με τον πρίτανη για δύο λόγους. Πρώτον, να κάνουμε μία αποτίμηση του εξάμηνου προγράμματος που ολοκληρώνεται τις επόμενες μέρες με 55 εργαζόμενους του Δήμου μας που εκπαιδεύτηκαν σε θέματα ψηφιακής εξέλιξης, συστημάτων διακυβέρνησης, GDPR, διαχείριση εκτάκτων καταστάσεων και άλλα, με σκοπό την καλύτερη παρεχόμενη εξυπηρέτηση στους δημότες μας. Επίσης, σήμερα υπογράψαμε με το Κέντρο Επιμόρφωσης και Διαβίου Μάθησης του Ιωνίου Πανεπιστημίου τη συνεργασία σε επίπεδο όλων των Δήμων του Ιωνίου, που ήδη έχει ξεκινήσει με το Δήμο μας, στην κατεύθυνση του προγράμματος που τρέχουμε ήδη. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Κύριε Πρίτανη, καλώς ήρθατε. Είναι τιμή μας που βρίσκεστε εδώ μαζί μας και επιτέλους, μετά από αρκετά χρόνια, ξεκινά και επίσημα μια συνεργασία του Δήμου Ζακίνθου με το Πανεπιστήμιο Ιωνίου. Ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για τη φιλοξενία και τα θερμά λόγια του Δήμαρχου Ζακίνθου, τον κύριο Στασινόπουλο. Όντως, με τον Δήμο Ζακίνθου, έχοντας αρκετές συζητήσεις το προηγούμενο διάστημα σε ένα εξαιρετικό κλίμα, καταλήξαμε στο να συνεργαστούμε στο κομμάτι της εκπαίδευσης και συγκεκριμένα της κατάρτισης και επιμόρφωσης του προσωπικού του Δήμου σε τομείς που σχετίζονται, όπως είπε και ο Δήμαρχος προηγουμένως, με τον ψηφιακό μετασχηματισμό, την ψηφιακή διακυβέρνηση και γενικότερα τις νέες τεχνολογίες. Φορέας αυτής της κατάρτισης επιμόρφωσης εκ μέρους του Ιωνίου Πανεπιστημίου είναι το Κέντρο Επιμόρφωσης και Διαβίου Μάθησης του Ιδρύματος, το ΚΕΔΙΒΙΜ του Ιωνίου Πανεπιστημίου, το οποίο παρέχει προγράμματα σπουδών, τα οποία είναι πιστοποιημένα και μπορεί όποιος τα ολοκληρώσει να χτίσει ένα προφίλ δεξιοτήτων, το οποίο είναι απαραίτητο για την επαγγελματική του σταδιοδρομία ή τον βοηθάει να εξελιχθεί μέσα σε αυτήν την σταδιοδρομία. Ήταν πολύ ευχάριστο το γεγονός ότι ο Δήμαρχος Ζακίνθου ανταποκρίθηκε θετικά στις δυνατότητες που παρέχει το ΚΕΔΙΒΙΜ, έτσι ώστε να εκπαιδευτεί το προσωπικό του Δήμου στους προαναφερόμενους τομείς. Ήδη έγινε αναφορά από τον Δήμαρχο ότι το πρόγραμμα υλοποιείται και βαδίζει προς την ολοκλήρωσή του ο πρώτος κύκλος, έπονται και άλλοι, έτσι ώστε να μπορέσουν, πέρα από το ατομικό όφελος που έχουν οι εργαζόμενοι, το όφελος είναι και του Δήμου, δεδομένου ότι θα μπορέσει μέσα από αυτή τη διαδικασία να βελτιώσει το πλέγμα των υπηρεσιών που προσφέρει προς τους πολίτες. Και αυτός είναι και ο στόχος του Ιωνίου Πανεπιστημίου, να βοηθήσει την τοπική κοινωνία προς αυτή την κατεύθυνση. Και όχι μόνο ενδεχομένως αυτούς τους τομείς, σταδιακά νομίζω ότι μέσα από συζητήσεις και καταγραφές των αναγκών θα μπορέσουν να προκύψουν και άλλοι τομείς. Και επίσης, είναι ιδιαίτερη η χαρά ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα, υπό την διπλή ιδιότητα του Δημάρχου ως Προέδρου της ΠΕΔΗΝ και μέσω της ΠΕΔΗΝ πλέον, θα μπορέσουμε σταδιακά να αρχίσουμε να το εφαρμόζουμε και σε άλλους ενδιαφερόμενους δήμους της περιφέρειας Ιωνίων Ίσων, έτσι ώστε στο σύνολό της η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού να μπορέσει να αναπροσαρμόσει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί και προσφέρει την καθημερινότητα, καθημερινές υπηρεσίες στους πολίτες με πολύ πιο ευέλικτο τρόπο και σύμφωνα με τις επιταγές της ψηφιακής εποχής. Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία, για τη συνεργασία, γιατί είναι πολύ σημαντικό το να μπορούμε να επικοινωνούμε ουσιαστικά, έτσι ώστε να βλέπουμε τις πραγματικές ανάγκες και να πάμε να τις εξυπηρετούμε. Να είστε καλά, Δήμαρχε. Να είστε καλά. Φυσικά να ευχαριστήσουμε τον κύριο Πρίτανη για τα καλά του λόγια. Είναι μόνο η αρχή. Έρχονται και άλλες συνεργασίες. Σίγουρα όμως δεν θα μπορούσε να γίνει συγκεκριμένη αρχή αν δεν είχαμε δίπλα μας και το Σύλλογο Εργαζομένων. Και εδώ να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο των Εργαζομένων του Δήμου Ζακίνθου, ο οποίος ενθάρρυνε τους συναδέλφους του ώστε να συμμετέχουν στο συγκεκριμένο πρόγραμμα και να εκπαιδευτούν και έτσι να αναβαθμιστούν και οι παρεχόμενες υπηρεσίες προς τον πολίτη. Κύριε Πρόεδρε, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας καλωσορίζουμε στο νησί μας. Λοιπόν, τις επόμενες ημέρες ολοκληρώνεται με επιτυχία το πρόγραμμα επιμόρφωσης που υλοποιήθηκε το τελευταίο εξάμηνο για τα στελέχη του Δήμου Ζακίνθου στο πλαίσιο της συνεργασίας του Δήμου με το Κέντρο Επιμόρφωσης και Διαβίου Μάθησης του Ιωνίου Πανεπιστημίου.
Το πρόγραμμα σχεδιάστηκε με στόχο την αναβάθμιση των γνώσεων και δεξιοτήτων των εργαζομένων του Δήμου, ανταποκρινόμενο στις σύγχρονες απαιτήσεις της ψηφιακής εποχής και στις αυξημένες ανάγκες των πολιτών για αποτελεσματικότερες και πιο διαφανείς δημοτικές υπηρεσίες. Κατά τη διάρκεια της επιμόρφωσης, οι συμμετέχοντες είχαν την ευκαιρία να εμβαθύνουν σε κρίσιμους τομείς όπως η ηλεκτρονική διακυβέρνηση και οι νέες τεχνολογίες στη δημόσια διοίκηση, η ψηφιακή μετάβαση και η αξιοποίηση ψηφιακών εργαλείων στην εξυπηρέτηση των πολιτών, η προστασία και διαχείριση προσωπικών δεδομένων, καθώς και ζητήματα διοικητικής οργάνωσης και βελτίωσης της αποδοτικότητας. Σύμφωνα με τις απόψεις των συμμετεχόντων, που ανήλθαν στον αριθμό 55 περίπου συναδέλφων, το πρόγραμμα έχει ιδιαίτερα θετικά αποτελέσματα, καθώς συνέβαλε ουσιαστικά στην κατανόηση των προκλήσεων της νέας εποχής και στην ενίσχυση της επαγγελματικής τους επάρκειας. Η Δημοτική Αρχή, ο Σύλλογος Εργαζομένων και όλοι οι συμμετέχοντες εκφράζουμε την ικανοποίησή μας για την επιτυχή ολοκλήρωση της δράσης και ευχαριστούμε θερμά το Ιόνιο Πανεπιστήμιο και το Κέντρο Επιμόρφωσης και Διαβίου Μάθησης για την άψογη συνεργασία. Πιστεύουμε ότι το συγκεκριμένο εγχείρημα αποτελεί ένα σημαντικό βήμα προς τη συνεχή βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών του Δήμου Ζακίνθου προς τους πολίτες και εντάσσεται σε μια συνολική στρατηγική αναβάθμιση του ανθρώπινου δυναμικού και του τρόπου λειτουργίας του Δήμου. Μπορώ να κάνω κύριε Πρίτανη, να μας πείτε και για το θέμα της φοιτητικής εστίας, τι εξελίξεις έχουμε πάνω σε αυτό. Ναι, ο σχεδιασμός του Ιωνίου Πανεπιστημίου στο θέμα της φοιτητικής στέγης, γιατί η φοιτητική στέγη είναι το επίκεντρο, όχι η φοιτητική εστία απαραίτητα, χωρίζεται σε 3 στάδια. Με βάση το χρόνο υλοποίησης του καθενός. Το πρώτο στάδιο βρίσκεται σε εξέλιξη ήδη, όπου περιλαμβάνει εδώ για τη Ζάκυνθο ειδικά μια διαγωνιστική διαδικασία για τη μίσθωση κλινών σε ξενοδοχεία. Ο πρώτος διαγωνισμός βγήκε άγωνος, σήμερα είχαμε και συναντήσεις και με πιθανούς αναδόχους για να συζητήσουμε τα δεδομένα του δεύτερου διαγωνισμού που τρέχει αυτή την εποχή. Είναι σημαντική η φοιτητική στέγη, γιατί όσο αυξάνουμε την προσφορά της φοιτητικής στέγης, τόσο περισσότερα παιδιά από αυτά που εισάγονται στο τμήμα, και κάθε χρόνο εισάγονται περίπου 160 παιδιά στο τμήμα περιβάλλοντος στην Ζάκυνθο, τόσο περισσότερο από αυτά τα παιδιά θα μένουν στην πόλη Ζακίνθου για να σπουδάσουν πραγματικά. Το δεύτερο επίπεδο έχει να κάνει με τον σχεδιασμό μετά τη μίσθωση των κλινών, όπου βρισκόμαστε σε ένα τελικό στάδιο, θεωρώ, για την αγορά του οικοπαίδου από την Μητρόπολη, όπου σε συνεργασία με τον Δήμαρχο έχουμε περάσει από διάφορα στάδια τεχνικών και νομικών προβλημάτων για να μπορέσουμε να χαρακτηρίσουμε το οικόπεδο άρτιο, οικοδομήσιμο και να μπορέσει το Ιόνιο Πανεπιστήμιο να τα αγοράσει. Η χρηματοδότηση είναι εγκεκριμένη και σε συνεργασία και με τη Μητρόπολη. Έχουμε περάσει από διάφορα στάδια τα τελευταία 3 χρόνια. Μένει το τελικό, το οποίο το συζητήσαμε και σήμερα. Είναι μια μικρή διόρθωση που πρέπει να γίνει για το χαρακτηρισμό τελικά του δρόμου, έτσι ώστε να μπορέσουμε στη συνέχεια να αγοράσουμε το οικόπεδο και αγοράζοντάς το, στη συνέχεια να συζητήσουμε για την ανέγερση φοιτητικής εστίας, όπου εκεί το πλάνο, υπάρχουν 2 διαφορετικά πλάνα, τα οποία συζητώνται για όλα τα νησιά, όχι μόνο για τη Ζάκυνθο, ποιο τελικά θα ακολουθηθεί. Το ένα είναι μέσω χρηματοδοτήσεων που θα έρθουν στο Πανεπιστήμιο, παράδειγμα μέσω του ΕΣΠΑ, του ΠΕΠ Ιωνίων Νήσων, για τη χρηματοδότηση φοιτητικής στέγης. Το δεύτερο πλάνο είναι με ΣΔΙΤ, ανταποδοτικών ή μη ανταποδοτικών, αξιοποιώντας την ιδιοκτησία, την οικοπαιδική που έχει το Πανεπιστήμιο, για να μπορέσει να χτίσει φοιτητική εστία. Το βασικό κριτήριο για το Ιόνιο Πανεπιστήμιο είναι η ταχύτητα της υλοποίησης του σχεδίου. Όσο πιο γρήγορα δώσουμε λύση, τόσο πιο γρήγορα θα μπορέσει το Ιόνιο Πανεπιστήμιο να δώσει απαντήσεις στα παιδιά και στους γονείς που αναζητούν στέγη και δεν μπορούν να τη βρουν στα νησιά, είτε καθόλου, είτε δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα οικονομικά μεγέθη της στέγης. Εδώ έχουμε συζητήσει και με τον Δήμαρχο πολλές φορές τις λεπτομέρειες του ζητούμενου της στήριξης των τοπικών κοινωνιών του Πανεπιστημίου. Γιατί υπάρχουν πολλοί παράγοντες οι οποίες δημιουργούν απειλές για όλα τα περιφερειακά πανεπιστήμια της χώρας και για το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, απειλές που προέρχονται
από τη μείωση του πληθυσμού. Έχουμε πολύ σημαντική μείωση του πληθυσμού, η οποία ακόμα δεν έχει φτάσει στο χώρο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Πλήττει κυρίως την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Αυτό θα δημιουργήσει πίεση και στα πανεπιστήμια και αναπόφευκτα, με βάση την κοινή λογική, θα δημιουργήσει και θα φέρει στο προσκήνιο και το θέμα της αναδιάρθρωσης του χάρτη της ανώτατης εκπαίδευσης, όπου εκεί το πανεπιστήμιο πρέπει να έχει θωρακιστεί και με τη βοήθεια της τοπικής κοινωνίας να μπορεί να κρατήσει τα παιδιά εδώ, να σπουδάσουν στα νησιά, να πάρουν το πτυχίο τους και να συνεχίσουν ως επαγγελματίες. Να αναφέρω επίσης τη σημαντική πρωτοβουλία του Δήμου της παραχώρησης δωματίων, έτσι, δωρεάν δωματίων αυτή τη στιγμή, η δωρεάν στέγαση. Μπορεί να είναι μικρά τα νούμερα, είναι όμως μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία, η οποία πέρα από την ουσία της επίλυσης σε μικρό βαθμό έστω του προβλήματος, έχει και έναν έντονο συμβολισμό για το Ιόνιο Πανεπιστήμιο του πώς σημαίνει ότι οι τοπικές κοινωνίες στηρίζουν πραγματικά το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, και ευχαριστώ τον Δήμαρχο πολύ για αυτή την πρωτοβουλία. Έχουμε χρονοδιάγραμμα για όλα αυτά που μας λέτε για την εστία, γιατί το παλεύουμε από τότε που φτιάχτηκε στη Ζάκυνθο το τμήμα του ΔΕΗ τόσα πολλά χρόνια. Και το παλεύουμε ειλικρινά κάποιοι άνθρωποι με αγάπη και ενδιαφέρον. Από τότε που ήταν ο Ήμιστος ο Γιάννης ο Παντής. Και θέλω να πω συμπληρωματικά σε αυτό, εκεί στο χώρο αυτό της μαθητικής εστίας, που ήταν και εστία, δηλαδή και φαγητό και ύπνος, μεγάλωσε γενιές παιδιών που από ορεινές περιοχές ή από περιοχές με προβλήματα οικονομικά, οι οικογένειές τους δεν είχαν άλλους τρόπους και άλλους διεξόδους. Και το βλέπουμε και υπό αυτό το πρίσμα. Αν είναι εύκολο να μας δώσετε ένα χρονοδιάγραμμα. Ναι, το χρονοδιάγραμμα έχει ως εξής. Το τρέχουσα ακαδημαϊκή χρονιά ήταν το πλάνο να μείνουν τα παιδιά σε ξενοδοχεία. 40 κλίνες ήταν η πρόβλεψη για την Ζάκυνθο. Ο διαγωνισμός βγήκε άγωνος και ξανατρέχει τώρα. Ο δεύτερος δεν έχει κλείσει, κλείνει 29 Οκτωβρίου. Και αυτό να λειτουργήσει και του χρόνου. Έτσι ώστε μέσα σε αυτόν τα 2 χρόνια να έχουμε το χρόνο να αγοράσουμε την γη και στη συνέχεια μέσω μιας σύμπραξης ΣΔΙΤ να μπορέσουμε σε 1 χρόνο από τη στιγμή που θα λειτουργήσει η παραχώρηση της έκτασης για την ανέγερση της φοιτητικής εστίας από ιδιώτη, να είναι καλυμμένα τα παιδιά στα δωμάτια των ξενοδοχείων και στη συνέχεια να αποδοθεί η φοιτητική εστία. Γιατί η εμπειρία έχει δείξει ότι τα πανεπιστήμια τα οποία ξεκίνησαν το project των φοιτητικών εστιών με εναλλακτικούς τρόπους το 2017 βγάζουν διαγωνισμούς το 2025. Καταλαβαίνουμε ότι αυτή η χρόνη είναι απαγορευτική με την απειλή της δημογραφίας που υπάρχει, της λειτουργίας των ιδιωτικών πανεπιστημίων, αν θέλετε, στο κέντρο, έτσι, Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Όλα αυτά πιέζουν την περιφέρεια. Άρα λοιπόν πρέπει να βρεθεί ο χρόνος την επόμενη διετία, αρχές γενομένης από το Σεπτέμβρη, να υπάρξει μια λύση έτσι ώστε να μπορούμε να κρατούμε τα παιδιά εδώ να σπουδάζουν. Το τμήμα εδώ δεν έχει πρόβλημα στον αριθμό των εισακτέων, έχει πρόβλημα στον αριθμό των αποφύτων. Και είναι 2 διαφορετικά πράγματα, όπου το πρώτο το πετύχαμε, γιατί θυμίζω ότι πριν 3 χρόνια είχαμε πρόβλημα και στον αριθμό των εισακτέων. Λύθηκαν τα θέματα με κινήσεις, με την κατοχήρωση των επαγγελματικών δικαιωμάτων που σε μεγάλο βαθμό έχει ολοκληρωθεί, με το γεγονός ότι όποιο παιδί μένει στην Ζάκυνθο, σπουδάζει στη Ζάκυνθο, τρώει δωρεάν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Με κινήσεις λοιπόν που έχει κάνει το Πανεπιστήμιο, έχει καταφέρει και έχει γεμίσει πλέον τον αριθμό των εισακτέων στο τμήμα περιβάλλοντος. Εκεί όμως που έχουμε θέμα είναι στην αποφοίτηση. Δεν έρχονται δηλαδή εδώ επειδή δεν βρίσκουν σπίτι. Δεν έρχονται να σπουδάσουν. Είναι πάρα πολλά τα παιδιά που έρχονται και δεν βρίσκουν σπίτι. Και σε αυτό το τομέα έχουμε και τη στήριξη και του Υπουργείου Παιδείας. Η τιμή λέει, που δίνεται είναι χαμηλή, μήπως μπορούμε λίγο να βρούμε μια φόρμουλα. Κοιτάξτε, στα ξενοδοχεία. Στην Κέρκυρα οι τιμές είναι ακριβώς οι ίδιες. Εκεί υπάρχουν ανάδοχοι να μπορέσουν και ανταποκρίνονται σε αυτό. Αυτό που συζητήσαμε και σήμερα με πιθανούς αναδόχους είναι να μας προσδιορίσουν το ύψος του αντιτίμου που αυτοί θεωρούν ότι είναι βιώσιμο για τους ίδιους, με ένα ρεαλιστικό κέρδος εννοείται, έτσι ώστε να αναπροσαρμόσουμε πλέον το διαγωνισμό από του χρόνου σε άλλα μεγέθη. Το ΙΝΕΔΙΔΗΜ δίνει αυτή τη δυνατότητα, έτσι, απλά αυτό θα πρέπει να περάσει καθολικά σε όλες τις συμβάσεις και αυτό θέλει
χρόνο, γιατί οι συμβάσεις τουλάχιστον στην Κέρκυρα είναι ενεργές. Ναι. Προχωράει και το θέμα των αιτήσεων, έχει ολοκληρωθεί με τις αιτήσεις στέγασης των φοιτητών. Ναι, έχουν αξιολογηθεί όλες. Ήδη έχουν μπει παιδιά στο χώρο που έχει παραχωρήσει ο Δήμος και συζητήσαμε ήδη με τον Δήμαρχο. Το επόμενο διάστημα θα αποδοθούν και άλλα δωμάτια. Αυτό το πλάνο υπάρχει περίπτωση να επεκταθεί που κάνατε εδώ με τους εργαζόμενους στο Δήμο και σε άλλους τομείς ή και σε άλλες υπηρεσίες? Βεβαίως. Θα ήταν πολύ καλό. Εννοείται. Είναι πολλοί οι τομείς. Πέρα από τις ψηφιακές δεξιότητες υπάρχουν και άλλες δεξιότητες. Είναι η διαπολιτισμική επικοινωνία. Ζούμε σε ένα περιβάλλον, τα Ιόνια νησιά, τα οποία έχουν μεικτό πληθυσμό. Έχουμε ένα πολύ σημαντικό ποσοστό αλλοδαπών που μένουν μόνιμα. Έχουμε πολλούς επισκέπτες. Έχουμε πολλούς ενδεχόμενους επενδυτές που θέλουν να έρθουν να αγοράσουν κλπ. Εκεί η διαπολιτισμική επικοινωνία μπορεί να λειτουργήσει θετικά. Και είναι μόνο ένα παράδειγμα εναλλακτικού τομέα. Γίνεται αυτό που θα μπορούσε να γίνει. σε επαρκή βαθμό. Ναι. Ετοιμάζουμε και ένα συνέδριο το Μάιο πάνω σε αυτό το θέμα που είπατε, οπότε θα είναι μια καλή ευκαιρία να το αναλύσουμε περισσότερο και να μπορέσουμε να πούμε ακόμα περισσότερο. Ναι, η διαπολιτισμική επικοινωνία είναι μια θεματική η οποία εντάσσεται στο γενικότερο πλαίσιο της διαπολιτισμικής κατανόησης. Το ζητούμενο είναι να κατανοούμε και εννοείται το κομμάτι της κατανόησης έχει και την επικοινωνία. Οπότε, ναι, εκεί μπορούμε να συνεισφέρουμε.